συνομιλητές. Θέλουν κάποιος από τους συνομιλητές να προσθέσει, να αμφισβητήσει ή να σχολιάσει κάτι που ακούσαμε. Ναι, κύριε Αντωνίου. Θα ήθελα κάτι. Η ενέργεια που καταναλώνει ο εγκέφαλος είναι περίπου το 10% της ενέργειας που καταναλώνει όλος ο οργανισμός. Αν υπολογίσουμε πόση ενέργεια θέλουμε για να τραφούμε, είναι περίπου, ας πούμε, 2.000 θερμίδες τη μέρα. Μπορεί να είναι γύρω στις 200 θερμίδες τη μέρα. Πολύ χονδροειδή εκτίμηση. Τώρα όλες αυτές οι ενέργειες είναι ασθενείς ενέργειες, που ηλεκτρομαγνητικές, η μεταφορά ενέργειας κατά μήκος του νευράξωνα. Συνεπώς δεν είναι... ο εγκέφαλος δεν παράγει ενέργεια, θα έλεγα ότι συντονίζει την διανομή της ενέργειας στον οργανισμό και την έκφρασή της με κίνηση, με σκέψη, με οτιδήποτε κάνουμε. Και επίσης το νευρικό κύτταρο καταναλώνει διπλάσια ενέργεια από το συμβατικό κύτταρο, διότι ο μεταβολικός ρυθμός του εγκεφαλικού κυττάρου είναι πιο έντονος, γιατί λειτουργεί διαρκώς. Άρα δεν βλέπω γιατί είναι απέραντη η ενέργεια του. Είναι απέραντη για τον εξής λόγο. Ο εγκέφαλος χρησιμοποιεί 130 γραμμάρια γλυκόζης κάθε μέρα, που είναι τεράστιο ενεργειακό ποσό, που δεν το χρησιμοποιεί όλο το υπόλοιπο σώμα. Σκεφτείτε ότι αν ένας άνθρωπος εργάζεται χειρονακτικά από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν καταναλύσκει τόση γλυκόζη, που είναι ο ενεργειακός φορέας, όσο ένας άνθρωπος που κάθεται στο γραφείο του και σκέπτεται απλώς. Η ανάλωση συνεργειακή του εγκεφάλου είναι η μεγαλύτερα δυνατή που μπορεί να υπάρξει σε οποιοδήποτε άλλο όργανο. Μπορεί να είναι ένα σύστημα το οποίο καταναλώνει ενέργεια αλλά να μην παράγει. Όταν λέτε να μην παράγει. Όταν παίρνει τη χημική ενέργεια και την κάνει ηλεκτρική ενέργεια και την ηλεκτρική ενέργεια μαγνητικά πηγαίνει. Είναι μεγάλη, αυτό λέμε. Είναι μεγάλη αυτή η παραγωγή ενέργεια. Δηλαδή, μας αναφέρατε ένα παράδειγμα κατανάλωση ενέργεια για να μας πείτε ότι παράγει. Σε σχέση με την κατανάλωση. Και εγώ σας ρώτησα ότι μπορεί η κατανάλωση να είναι μεγάλη, αλλά η παραγωγή να είναι μικρή. Θεωρητική ήταν η παρέμβασή μου, αλλά η ενέργεια που παράγει ο νους είναι μεγάλη κατά εσάς. Ο νους τροποποιεί τη μία μορφή ενέργειας. Έρχομαι σε εσάς, κύριε Γιάννη. Όπως και κάθε κύτταρο. Δεν μπορεί να παράγει ενέργεια παραπάνω από όσο τρέφεται. Η ενέργεια παρέχεται με το οξυγόνο και την γλυκόζη και τις πρωτεΐνες που λαμβάνει ο άνθρωπος κάθε μέρα. Και αν επιτρέπετε λίγο στην. Βεβαίως υπάρχουν και τα μυτοχόνδρια στα οποία είναι πολύ πλούσια τα νευρικά κύτταρα και η ενέργεια που παράγεται από τα μυτοχόνδρια είναι αυτή η οποία και αναλύσκεται βέβαια από τα νευρικά κύτταρα. Τώρα θίξατε, ξέρετε, το σημαντικότερο θέμα για τον εγκέφαλο, διότι όλη ακριβώς η λειτουργικότητα του εγκεφάλου συνίσταται στη μυτοχονδριακή λειτουργία. Σκεφτείτε ότι νοσήματα που σήμερα απασχολούν όλη την ανθρωπότητα, η νόσος του Αλτσάιμερ, είναι μια κάμψη σε αυτές τις μυτοχονδριακές λειτουργίες. Και αν λάβετε υπόψη ότι ο κύκλος του Κρέμπς γίνεται στα μυτοχόνδρια, η οξυδοτική φωσφορολίωση, ότι η αναπνευστική άλυσος γίνεται στα μυτοχόνδρια, αν αυτά τα μυτοχόνδρια καθ' ιανδήποτε έννοια καμφθούν, πάβει όλη η δυνατότητα που έχει. Σοβαρή επισήμανση θέλω να κάνω. Σύντομη. Κάντε, δεν είναι για πάμε στο Γιάννα, ναι. Ο νους δεν μπορεί να παράγει περισσότερη ενέργεια από όση παίρνει από τις τροφές, από τη χημική ενέργεια. Ίσως εδώ γίνεται μια σύγχυση μεταξύ ενέργειας και πληροφορίας. Ο νους καταναλώνει λίγη ενέργεια, αλλά μπορεί να παράγει τεράστια πληροφορία. Εκεί είναι το θαύμα του νου. Όχι δηλαδή στο ποσό ενέργειας που καταναλώνει και παράγει. Αυτό είναι πολύ μικρό. Είναι το 10% όλης της ενέργειας που χρειάζεται ο οργανισμός. Το θαυμαστό είναι ότι με τόσο μικρή ενέργεια ο νους μπορεί και παράγει πληροφορία. Τεράστια πληροφορία.